Καλησπέρα σας λοιπόν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρευρίσκεστε σήμερα εδώ. Ανταποκριθήκατε στο κάλεσμα που κάναμε για την Αγιουρβέδα. Ενημερώνουμε επίσης και εφόσον καταγράφετε ότι αυτή η παρουσίαση καταγράφεται για όσους δεν κατάφεραν να την παρακολουθήσουν αυτή την ώρα. Να συστηθώ πρώτα απ' όλα εγώ. Είμαι η Μαρία Έμα Σταυρουλάκη, είμαι ρεφλεξολόγος και ειδικός ολιστικής προσέγγισης. Είμαι εμπνευστής και ιδιοκτήτρια της σχολής biothera.gr και φυσικά υπεύθυνη σπουδών της biothera. Έχουμε πάνω από 70 ειδικότητες στη σχολή μας, εναλλακτικών θεραπείων και μεθόδων, και τις περισσότερες από αυτές έχουμε τη δυνατότητα αυτή την ώρα πλέον να τις υποστηρίζουμε και διαδικτυακά. Ταυτόχρονα κιόλας και διαδικτυακά, εκτός από το ότι αρκετές από αυτές είναι μόνο διαδικτυακές σπουδές. Σήμερα το θέμα μας είναι η Αγιουρβέδα και κύριος ομιλητής θα είναι ο κύριος Κωνσταντίνος Μπλιώνης, τον βλέπετε κιόλας, ο οποίος είναι Αγιουρβέδα και Παντσακάρμα Practitioner, θα σας πει βέβαια κάποια πράγματα για τον εαυτό του, όπου θα βρίσκεται εδώ για να μας αναφέρει κάποιες γενικές πληροφορίες για την Αγιουρβέδα και φυσικά στο τέλος θα μπορείτε να κάνετε και ερωτήσεις. Συνεργαζόμαστε με τον κύριο Μπλιώνη ως σχολή για πάνω από ένα χρόνο. Έχουμε ήδη λειτουργήσει κάποια προγράμματα μικρά και μεγάλα όσον αφορά την Αγιουρβέδα και όχι μόνο. Με μεγάλη επιτυχία θα έλεγα. Στη σχολή μας έχουμε 2 κύκλους που τρέχουν και αυτή είναι ένας μικρός κύκλος, τρίμηνος, ο οποίος αφορά την Αγιουρβέδα φυσικά, τις βασικές αρχές και κάποιο τύπου προετοιμασία όσον αφορά τις αποτοξινώσεις που μπορούμε να πετύχουμε με την Αγιουρβέδα και τα είδη μασάζ. Υπάρχουν και κάποια βίντεο στα οποία δίνονται και θα τα έχετε στα χέρια σας SAE. Και ο εξάμηνος κύκλος, ο οποίος είναι ο επαγγελματικός, έτσι, ο οποίος περιλαμβάνει 100 ώρες μάθησης, είναι όντως υπερεντατικός, γιατί οι γνώσεις στην Αγιουρβέδα είναι πάρα πολύ. Και στην προκειμένη περίπτωση τότε μπορούμε να πούμε ότι κάνουμε πολύ εξειδικευμένη δουλειά όσον αφορά την Αγιουρβέδα, γιατί περιλαμβάνει και την τεχνική Παντσακάρμα, η οποία αφορά όλο το φάσμα της αποτοξίνωσης του σώματος και όχι μόνο. Βέβαια, πολλές λεπτομέρειες για όλα αυτά μπορεί να σας πει ο ίδιος ο κύριος Μπλιώνης. Για οτιδήποτε χρειαστείτε, γιατί εμείς έχουμε ένα τρίμηνο, αυτό το τρίμηνο κύκλο το ξεκινάμε τώρα το άλλο Σαββατοκύριακο για 3 μήνες μέχρι και τον Ιούνιο, αλλά ο εξάμηνος, ο επαγγελματικός μεγάλος κύκλος ξεκινά από Σεπτέμβρη. Οτιδήποτε λοιπόν θελήσετε μπορείτε να επικοινωνήσετε με τη σχολή στα τηλέφωνα 23 11 8 29 327 και στο κινητό το επαγγελματικό που έχουμε, που έχει μέσα και WhatsApp και Viber, αν θέλετε να επικοινωνήσετε, το 6988851 Μπορείτε επίσης να στείλετε email στο info@biothera.gr ή μέσα από τα social media να επικοινωνήσετε μαζί μας με οποιοδήποτε τρόπο. Και ας δώσουμε τώρα το λόγο στον κύριο Μπλιώνη να μας εξηγήσει όλα αυτά τα ωραία πράγματα για την Αγιουρβέδα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Να είμαστε. Από εδώ, από ό,τι βλέπω από όλα τα ονόματα, μπορεί κάποιος να τους γνωρίζω, μπορεί κάποιος όχι. Έτσι. Σήμερα αυτό που θα κάνουμε είναι μία γνωριμία, θα το έλεγα. Θα πάρουμε κάποιες γεύσεις από την Αγιουρβέδα και πώς φιλοσοφικά περισσότερο και τι θα έχει αυτό μέσα από κάποιες θεραπείες, πώς βλέπει τον άνθρωπο, πώς βλέπει τη φύση και όλα αυτά, έτσι. Λοιπόν, προσωπικό μου θέλω είναι η συζήτηση αυτή να μην είναι μονόλογος, να μην λέω εγώ πράγματα και εσείς μόνο ακούτε, γιατί το ξέρω αυτό το παραμύθι, λέει κάποιος, μετά αυτό είναι, τελείωσε, ό,τι ακούσε πήγε έξω, το ξέχασε. Εγώ θέλω να επικοινωνούμε, δηλαδή αν θέλει κάποιος να πει κάτι, να διορθώσει κάτι ή έχει κάτι αυτός
πάνω στο θέμα που μιλάμε, να μας πει και εκτός, εντάξει. Με σεβασμό την προτεραιότητα μπορεί να μπει μέσα και να πει ό,τι νομίζει αυτός ή ό,τι θέλει να ακούσει ή ό,τι θέλει να γνωρίσει ή ό,τι θέλει ακόμη, έχει κάποια πορεία να πει. Έτσι. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε εμείς σιγά σιγά. Λοιπόν, κάποιοι άνθρωποι μπορεί να με γνωρίζουν, κάποιοι άλλοι άνθρωποι και όχι. Σεβαστό αυτό. Να πω έτσι εδώ το μικρό έτσι, βιογραφικό, ότι ονομάζομαι Κωνσταντίνος Μπλιώνης. Γεννήθηκα εδώ που είμαι τώρα, στα λιμενάρια της Στάσου, τον Νοέμβριο του 1961. Και έχω δύο κόρες, την Ελένη και την Μελίνα Δήμητρα. Έχω σπουδάσει στην Ελλάδα μηχανικός ηλεκτρονικός στην Θεσσαλονίκη και εργάστηκα εκτός, στην Ευρώπη εννοείται, στην Αγγλία, στη Γερμανία και στην Νορβηγία για 12 χρόνια. Στην εφαρμοσμένη ηλεκτρονική. Ακόμη εργάστηκα και σαν μουσικός επαγγελματίας, αυτό πριν χρόνια. Σπούδασα τέχνες στο Ελεύθερο Πανεπιστήμιο της Αγγλίας και συγκεκριμένα στο Auckland Community School, καθώς και στην Νορβηγία, νατουρόπαση. Δεν ξέρω αν πολλοί το γνωρίζετε αυτό, τι είναι η νατουρόπαση. Είναι η κοινώς φυσιοπαθητική. Φυσιοπαθητική. Στην Ινδία έχω πάει για να εκπαιδευτώ στην Αγιουρβέδα και στην Παντζακάρμα. Ναι, στο School of Ayurveda and Panchakarma, στο Κανούρ της Κεράλα, είναι στην Νότια Ινδία αυτό το πράγμα, ως θεραπευτής και ιατρική. Μετέχω επίσης ως πλήρες μέλος στην Ένωση European Ayurveda Association, δηλαδή στον Ευρωπαϊκό Σύλλογο για την Αγιουρβέδα, που είναι στη Γερμανία η έδρα του. Και τα τελευταία 20 χρόνια ασχολούμαι ως θεραπευτής με την Αγιουρβέδα και την φυσιοπαθητική, την νατουρόπαθη, προσπαθώντας να τις, λόγω αγάπης, να τις διαδώσω εδώ και από το 3.000 π.Χ., εδώ και 5.000 περίπου χρόνια. Όπως ξέρετε, μπορεί κάποιοι να το ξέρουν, μπορεί και κάποιοι όχι. Όταν λέμε Αγιουρβέδα, αποτελείται από δύο λέξεις. Την Αγιού, που θα σημαίνει ζωή, και την Βέντα, που σημαίνει επιστήμη. Δηλαδή και όλο μαζί είναι γνώση της ζωής, επιστήμη της ζωής. Βασικά για μένα η Αγιουρβέδα είναι όλη η ζωή. Ζούμε Αγιουρβέδα. Αυτό που λένε και στην Ινδία, όταν λένε Αγιουρβέδα, λένε ζούμε την Αγιουρβέδα. Και δεν έχει να κάνει μόνο με τους ανθρώπους, έχει να κάνει με όλη τη φύση. Και με τα φυτά
αλλά και με τα ζώα. Έχει σχέση να κάνει και με όλο το σύμπαν. Θα τα δούμε και λίγο παρακάτω. Και όταν λέμε ζωή για την Αγιουρβέδα, εννοούμε ότι αποτελούμαστε, εμείς μιλάμε σαν άνθρωποι, σαν άτομα, από το σώμα, το μυαλό, τα όργανα και το πνεύμα μας. Είναι για την Αγιουρβέδα 4 πράγματα. Επισημαίνει βέβαια το καλό και το κακό στη ζωή, την χαρά, την δυστυχία και όλα τα ενδιαφέροντά που έχει η ζωή μας. Για όλη την διάρκεια. Για όσο ζούμε τέλος πάντων. Η Αγιουρβέδα είναι προστασία της ζωής, σωματικά, πνευματικά, προστατεύει μάλλον τη ζωή, σωματικά, πνευματικά, με φυσικούς πάντα τρόπους. Εμείς στην Αγιουρβέδα δεν χρησιμοποιούμε χημεία. Αυτό είναι τέλος. Πάντα προσπαθούμε και στις θεραπείες μας, αλλά και στα μασάζ και οτιδήποτε κάνουμε, να μην χρησιμοποιούμε υλικά που έχουν σχέση με χημεία, ας πούμε. Είναι πάντα όλα ό,τι μας δίνει η φύση. Η Αγιουρβέδα είναι κομμάτι Vedic, λοιπόν, και περιλαμβάνει η γιόγκα, meditation και αστρολογία. Λοιπόν, η Αγιουρβέδα, όταν λέμε Αγιουρβέδα, φανταστείτε την Αγιουρβέδα σαν μια πίτσα, έτσι, στρογγυλή πίτσα, που την διαιρούμε σε 3 κομμάτια, ας πούμε. Το ένα είναι η γιόγκα, που από ό,τι γνωρίζω και όλοι και πολλοί ασχολείστε μάλλον με τη γιόγκα, η meditation και η astrology, δηλαδή η αστρολογία. Αυτό όλο μας κάνει την έννοια της Αγιουρβέδα. Πιάνει 3 κομμάτια που είναι μέσα στην Αγιουρβέδα. Η Αγιουρβέδα κοιτά το σώμα και το πνεύμα μαζί και θεραπεύει όχι το σύμπτωμα. Προσέξτε εδώ πέρα, η Αγιουρβέδα δεν θεραπεύει το σύμπτωμα, αλλά την αιτία του. Εγώ θα έλεγα ακόμη την αιτία της αιτίας. Για παράδειγμα, να πούμε ένα παράδειγμα. Αν θεραπεύσουμε κάποιο ψυχολογικό, λέμε, πρόβλημα, ρε παιδί μου, έχουμε κάποιο ψυχολογικό πρόβλημα. Αν μπορέσουμε και το θεραπεύσουμε αυτό, αυτομάτως θεραπεύεται και το σωματικό πρόβλημα. Δηλαδή κάποια ασθένεια, κάποια φάνοσο ή οτιδήποτε. Ή και αντίθετα. Αν θεραπεύσουμε το σωματικό, θεραπεύεται και το ψυχολογικό, το ψυχικό μας πρόβλημα. Γι' αυτό πολλές φορές κάποιοι λένε όλα ξεκινάνε από την ψυχή, από το πνεύμα, από τη σκέψη. Ναι, συμφωνώ. Δεν λέω όχι. Αλλά για φαντάσου να έχει κάποιο πρόβλημα, να έχουμε κάποιο πρόβλημα ασθένειας ή μπορεί να είναι και ατύχημα, οτιδήποτε. Όταν μας παιδεύει το σώμα μας, τότε και η ψυχή μας παιδεύεται. Θα πρέπει και τα δύο να υπάρχουν σε μία ισορροπία, θα έλεγα. Όλες οι θεραπείες είναι λοιπόν και για τους υγιείς, αλλά και για τους αρρώστους και για τους άρρωστους. Τους ανθρώπους που έχουν κάποιο πρόβλημα, ξέρετε, κάποιες ασθένειες, οτιδήποτε. Προσπαθώντας βέβαια να θεραπεύσουμε την αντίσταση του σώματος. Αυτό εμείς προσπαθούμε. Πάντα να θεραπεύσουμε να έχει μια αντίσταση το σώμα, δηλαδή να αντιστέκεται μια σπίδα στις ασθένειες. Πάντα η Αγιουρβέδα, όπως ξέρετε, προσέχει και θεραπεύει πριν αρρωστήσουμε.
είναι πάντα αρχή αυτή. Προσπαθούμε πριν πέσουμε σε κάποια ασθένεια, να έχουμε έναν τρόπο ζωής, να μην φτάσουμε εκεί πέρα. Το λέμε αλλιώς αυτόν τον τρόπο ζωής, way of life. Είναι ο δρόμος, ο τρόπος το πώς να ζούμε. Λοιπόν, όλα όσα υπάρχουν στο περιβάλλον, όπως είναι ήλιος, φυτά, ρίζες, ζώων και παράγωγα ζώων, πετρώματα κλπ. Είναι ιατρικά. Για την Αγιουρβέδα όλα τα χειρίζεται η Αγιουρβέδα, ανάλογα με τον τύπο του κάθε ανθρώπου. Η Αγιουρβέδα είναι ένα ολιστικό σύστημα ιατρικής πρακτικής. Βασίζεται σε αρχαία ινδικά κείμενα που χρησιμοποιούν φυσικές θεραπείες, φυτικά φάρμακα, ένα συγκεκριμένο τρόπο ζωής για την καλή ισορροπία και διατήρηση όχι μόνο του σώματος, αλλά και του πνεύματος. Τα ωφέλη της Αγιουρβέδα έχουν αποδεχθεί εδώ και αιώνες και εφαρμόζονται στην καθημερινή ζωή για την καλή μας υγεία. Η Αγιουρβέδα, που συνήθως ορίζεται ως πρακτική της αρχαίας ινδουιστικής ή ειδικής ιατρικής, προέρχεται από τις Βέδες, που από την παλαιότερη λογοτεχνία, που χρονολογείται από το, όπως έχουμε πει και πριν, από το 3000 π.Χ. Νομίζω ότι η Αγιουρβέδα είναι η αρχαιότερη, μαζί με την Κινέζικη, και η ιατρική, αλλά και ο τρόπος ζωής, όπως είπαμε στην αρχή. Γιατί είπαμε η Αγιουρβέδα είναι τρόπος ζωής, τέχνη της ζωής. Αρχικά μεταδόθηκε από στόμα σε στόμα και αργότερα κωδικοποιήθηκε σε κείμενα που αποτελούν κλασική αναφορά μέχρι ακόμη και σήμερα. Πάνω λοιπόν από το 80% του πληθυσμού στην Ινδία και στις γύρω περιοχές, ξέρετε εκεί στα Ιμαλάια, ένα πολύ ενεργειακό σημείο της γης, έχει επιλεγεί για την προληπτική περισσότερο ιατρική θεραπεία και όχι μόνο. Η Αγιουρβέδα, αντιδρώντας στην δοκιμασία των καιρών, εξακολουθεί να είναι το πλήρες, εγώ θα έλεγα το πληρέστερο σύστημα ολιστικής θεραπείας σε όλον τον κόσμο. Αντιμετωπίζει τον άνθρωπο σαν ολότητα, εξετάζοντας την φύση του και στα τρία επίπεδα. Το σωματικό, το νοητικό, το πνευματικό, δηλαδή όλων. Όπως λέμε όλων στην ολιστική ιατρική, αυτό είναι όλων, και στο πνεύμα και στο σώμα. Σύμφωνα με τις βασικές αρχές της Αγιουρβέδα, κάθε άνθρωπος αποτελείται από 5 στοιχεία. Θα ήθελα να δώσετε λίγο προσοχή εδώ πέρα, γιατί είναι πάρα πολύ βασικά. Αν κάποιος θελήσει να ακολουθήσει, να μάθει την Αγιουρβέδα και να την εξασκήσει. Λοιπόν, αυτά τα 5 στοιχεία, θα τα δούμε παρακάτω, είναι νούμερο 1, Πρίτβι. Εντάξει, τώρα το Πρίτβι είναι σανσκριτικά, που σημαίνει η γη. Εγώ θα δίνω την έννοια πιο πολύ στην ελληνική, έτσι. Το δεύτερο είναι το νερό, το τρίτο είναι η φωτιά, το τέταρτο είναι ο αέρας
Και το πέμπτο είναι ο εθέρας. Δεν ξέρω αν κάποιοι από εσάς ασχολούνται με ενεργειακά ή κάτι άλλο, ας πούμε. Θα έχουν ακούσει πολλές φορές τη λέξη ΑΚΑΣ. ΑΚΑΣ, που θα πει είναι κάτι γενικά, είναι το σύμπαν, έτσι. Ή και ακασικά αρχεία, που πολλοί λένε. Λοιπόν, είναι πολύ βασικό αυτό. Γη, νερό, φωτιά, αέρας, εθέρας. Εδώ πέρα, που βλέπουμε την φωτογραφία. Βλέπετε το ΑΚΑΣ, εδώ πέρα. Ξεκινάει, γιατί είναι πολύ είναι από τα πιο βασικά, το πιο βασικό, ότι παίρνουμε όλες τις πληροφορίες και γιώνονται στη γη, περνώντας από την νοητή γραμμή αυτή των 7 τσάκρας. Λοιπόν, γι' αυτό όλο λέγεται πάντσα μακαπούκτας και σημαίνει ότι είναι τα 5, πάντσα θα πει 5 στα σανσκριτικά, και είπαμε είναι Ακάς, που είναι το σύμπαν, Άγνη, που είναι η φωτιά, πολύ βασικό, Βαγιού, που είναι ο αέρας, Τζάλα, που είναι το νερό, και Πρίτβη, που είναι η γη. Είναι 5 πράγματα. Λοιπόν, αυτά τα 5 στοιχεία ενσωματώνονται για να σχηματίσουν 3 δυνάμεις. Είναι τα τριντόσα. Ποια είναι αυτά τα τριντόσα? Λίγο πολύ, όλοι το ξέρετε. Είναι η βάτα, η πίτα και η κάφα. Λοιπόν, βάτα, όταν λέμε βάτα, εννοούμε κάτι αέρινο, έτσι. Όταν κινούμαστε, ας πούμε, είμαστε βάτα. Προσδιορίζει την κίνηση γενικά. Είπαμε, όχι μόνο στους ανθρώπους, αλλά γενικά και στα ζώα και στα φυτά. Δηλαδή, με τον αέρα, όταν φυσάει αέρας, βλέπετε το φυτό, το δέντρο κινιέται. Έτσι. Αυτό είναι η κίνηση. Για το δέντρο, για το φυτό ή για το ζώο ακόμη, όταν περπατάει, όταν τρέχει, ή για τον άνθρωπο, όταν κινιέται, κάνει μία κίνηση, περπατάει, κάνει γυμναστική, τρέχει. Το πίτα είναι αλλιώς άγνη, δηλαδή η ζεστασιά. Είναι πάρα πολύ βασικό αυτό το πράγμα. Γενικά στην φύση, τώρα μιλάμε για τον άνθρωπο, ακόμη και στο ζώο και στα ζώα. Χωρίς πίτα, χωρίς φωτιά, δεν υπάρχει ζωή. Γιατί θα δούμε ότι και οι νεκροί ακόμη, αυτοί οι άνθρωποι που πεθαίνουν, είναι νεκροί, παγωμένοι. Γιατί δεν υπάρχει η φωτιά, άγνη, όπως είπαμε. Τι είναι λοιπόν η άγνη? Ποιος θα μου πει? Αν κάποιος εδώ πέρα γνωρίζει τι είναι η άγνη, αν γνωρίζει κάποιος.
Από τι αποτελείται η άγνοια. Τι κάνει την άγνοια, μάλλον. Να σας πω ότι την άγνοια, λοιπόν, η άγνοια δεν είναι τίποτε άλλο από ένζημα. Ένζημα. Αυτό είναι η άγνοια. Αυτό μας κάνει την πέψη, αυτή μας κάνει τον αναβολισμό, αυτή μας κάνει τον καταβολισμό, την χώνεψη, τα πάντα. Χωρίς άγνοια δηλαδή δεν υπάρχει ζωή. Και ο Κάφα, που είναι ο αραχτός, θα έλεγα, ο Ιβανοκασέλας, που κάθεται συνέχεια όλη τη μέρα στον καναπέ και σκέφτεται, ό,τι κάνει το κάνει πολύ αργά, δηλαδή και μία δουλειά να θέλει να κάνει, τη σκέφτεται, την κάνει πολύ αργά, αλλά προσέξτε, την κάνει πολύ καλά ο Κάφα. Είναι ένας χαρισματικός τύπος. Αλλά εμείς τα θέλουμε όλα. Θέλουμε την καλή ισορροπία των τριντώσας. Δηλαδή, όταν λέμε τριντώσας, είναι θα πει τρία, ας πούμε, στα σανσκριτικά. Τρεις ντόσες. Δηλαδή, είπαμε η βάτα, η πίτα και η κάφα. Είναι τρία. Εμείς τα θέλουμε αυτά και τα τρία. Ισορροπημένα, αρμονικά, αγαπημένα και ισορροπημένα. Γι' αυτό λέει κάποιος γιατρός της Αγιουρβέδα, έχουμε ανισορροπία πίτα, ας πούμε. Μπορεί να είναι και βάτα, μπορεί να είναι και κάφα. Τώρα λέμε πίτα, κατά τύχη δηλαδή. Γιατί να έχουμε ανισορροπία της πίτα σε έναν τύπο? Γιατί του ξέφυγε. Η πίτα του έφυγε πολύ μακριά και νιώθει αναμάρες, καίγεται, κάθεται λίγο στον ήλιο και κοκκινίζει, τα μάτια του γίνονται κόκκινα, τα νύχια του, από μέσα οι παλάμες και από κάτω οι πατούσες είναι κόκκινες. Πίτα προσδιορίζει τη φωτιά. Η φωτιά συμβολίζεται ως κόκκινη, έτσι λέμε τώρα. Και γι' αυτό βλέπουμε έναν πίτα και μπορούμε να το γνωρίσουμε μόνο από τον τύπο του. Μόνο που θα το δει κάποιος, θα δει μια φάτσα που θα είναι κοκκινοπή, εδώ τα μάγουλα, ροδοκόκκινα, τα μάτια λίγο πιο κόκκινα, πιο upset, πιο νευρικός, πιο έτσι οξύθυμος, αλλά μπορεί να είναι και πιο εργατικός. Όχι μπορεί, είναι πιο εργατικός. Μιλάει πιο γρήγορα, έτσι πιο... Είναι φωτιά, για να σας δώσω να καταλάβετε. Για να τα καταλάβετε λίγο παρακάτω, να δείτε εδώ κάποιους τύπους, γιατί, παιδιά, αυτό είναι πολύ βασικό. Αγιουρβέδα, χωρίς να ξέρουμε καλά τους τύπους, βάτα, πίτα, κάφα, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Δεν μπορούμε ούτε θεραπείες να κάνουμε, ούτε να γίνουμε θεραπευτές, ούτε να έχουμε δικό μας στούντιο, ούτε κάτι μπορούμε να κάνουμε. Είναι πολύ βασικό. Κοιτάξτε εδώ πέρα τώρα, στη φωτογραφία αυτή, δεν μιλάτε. Μάλλον θα έλεγα είναι τρεις φωτογραφίες. Ο Βάτα, ο Πίτα και ο Κάφα. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πέρα
πώς μπορεί να είναι ένας τύπος βάτα, πώς μπορεί να είναι ένας τύπος πίτα και πώς μπορεί να είναι ένας τύπος κάφα. Δηλαδή και μόνο βλέποντας αυτές τις φωτογραφίες μπορούμε να καταλάβουμε περίπου και εμείς οι ίδιοι σε ποιον τύπο ανήκουμε. Εγώ βασικά να σας πω, ας πούμε, για μένα, εγώ είμαι βάτα πίτα τύπος, έτσι. Ποτέ δεν, ποτέ, εντάξει. Α, πολύ δύσκολα μάλλον θα βρούμε κάποιο άτομο να έχει μόνο έναν τύπο. Ας πούμε να είναι μόνο βάτα ή να είναι μόνο πίτα ή να είναι μόνο κάφα. Συνήθως οι τύποι μας, όλοι μας μάλλον, έχουμε και τα τρία. Έχουμε και τη βάτα, έχουμε και την πίτα, έχουμε και την κάφα. Εμάς μας ενδιαφέρει πιο υπερισχύει. Δηλαδή, όλοι οι άνθρωποι θα έχουν, λέμε τώρα, 50% βάτα, λέω για μένα τώρα, για να καταλάβετε, 50% βάτα, 30% πίτα και 20% κάφα. Εμάς μας ενδιαφέρει το πιο υπερισχύον, αυτό που έχει το πιο πολύ να το καταλάβουμε. Ας πούμε βάτα. Ή κάποιος άλλος από εσάς να έχει πίτα, να είναι πίτα ή να είναι κάφα. Ας πούμε. Να ξέρετε ότι η βάτα είναι η πιο σκηνή, πιο αδύνατη, πιο αέρινη, νευρική και αέρινη, ξηρή, είναι εύστροφη, γρήγορη εύστροφα, σκέφτονται εύστροφα. Είναι η πιο, όχι ανθεκτική θα έλεγα, η όχι ανθεκτική, δεν είναι ανθεκτική στις ασθένειες, θα έλεγα πιο επιρρεπής. Ενώ η πίτα είναι πιο ενδιάμεση τύπη, το βλέπουμε κιόλας εδώ, ούτε πολύ αδύνατη, ούτε πολύ λιπόδες, εξτραφείς. Και γι' αυτό λένε ότι η πίτα, εκτός το ότι είναι και πολύ εργατική, δηλαδή μπορεί να δουλεύουν 12-15 ώρες και να τους αρέσει αυτό το πράγμα. Λόγω της φωτιάς που έχουν, της κινητικότητας. Και ο πίτα λοιπόν είναι, είπαμε, της φωτιάς, είναι πιο, είπαμε, εργατικός, πιο καυτερός και στο βλέμμα του και στα κόκκινα μάτια του που κοκκινίζουν, πιο ζεστός, δηλαδή λένε ότι αν αγκαλιάσεις έναν τύπο πίτα, βγάζει μια πολύ ζεστασιά, πολύ καίει ρε παιδί μου. Σπάνια ή δεν έχουν καθόλου προβλήματα, καθόλου, εντάξει, σε εισαγωγικά, όπως ο βάτα, ας πούμε, δεν έχουν προβλήματα πεπτικά. Επειδή έχουν πολλά ένζημα, όπως είπαμε πριν, και είναι εύκολα τις τροφές που τρώνε, τις πέπτουν εύκολα, αφού είπαμε έχουν ισχυρά ένζημα, και γι' αυτό οι πίτα, οι τύποι θέλουν να πηγαίνουν και στην τουαλέτα συχνά πυκνά. Πάνε δηλαδή και 2 φορές την ημέρα, μπορεί και 3, και είναι τα κόπρανά τους πιο αραιωμένα, δηλαδή έτσι, πάνε εύκολα στην τουαλέτα. Αυτό είναι καλό, αν δεν υπάρχει ασθένεια βέβαια, έτσι. Αυτό είναι καλό, μας λέει ότι καθαρίζει το πεπτικό. Και γι' αυτό είναι και καλοί αθλητές που λέμε, έχουν το κάτι όχι παραπάνω, έχουν αυτό το τυπάκι. Η κάφα όμως, όπως είπαμε και πριν, είναι οι αραχτοί που κάθονται σε έναν καναπέ
και σκέφτονται και σκέφτονται και σκέφτονται, διαβάζουν, είναι σαν τους Βούδες, όπως και ο Βούδας που ήταν κάφα. Και σκέφτονται και σκέφτονται και σκέφτονται και είναι πιο πολύ φιλοσοφούν τη ζωή, αλλά είπαμε ότι ό,τι κάνουν το κάνουν σχεδόν τέλεια, το κάνουν πολύ καλά. Κάποια ερώτηση από τα άτομα εδώ πέρα που είμαστε μαζεμένοι? Κατερίνα, Μαρία, Θάλια, από ό,τι βλέπω εδώ. Λοιπόν, πάμε παρακάτω να δούμε πιο έτσι φωτογραφικά κάποια άτομα, κάποιοι τύποι, όπως είναι η βάτα που λέγαμε πριν, η πίτα και η κάφα. Εδώ μπορούμε να δούμε σε μια φωτογραφία, σε αυτή εδώ πέρα την φωτογραφία, πώς μπορούμε να ξεχωρίσουμε τους τύπους των ανθρώπων. Συγγνώμη Κώστα, συγγνώμη. Νομίζω ότι η κυρία Καραρίζου Λία σήκωσε χέρι. Ναι, όποιος θέλει. Ναι, σήκωσα χέρι. Ναι, σε ακούω. Να ρωτήσω, άρα ουσιαστικά οι τρεις τύποι έχουν να κάνουν με το σωματικό βάρος ή το σχήμα του σώματος? Λίγο αυτό με έχει μπερδέψει. Δηλαδή δείξατε ένα δύνατο σώμα, ένα μεσαίο και ένα πιο overweight, να το πω έτσι. Σωστά. Παραπάνω κιλά. Έχει να κάνει άρα με το σωματικό βάρος ή με το σχήμα? Και τα δύο θα έλεγα, περισσότερο το σχήμα, το τυπάκι. Έτσι. Ο βάτα είπαμε είναι ο σκήνη, ο ξηρός, δηλαδή πάντα βλέποντας ένα βάτα, εγώ βλέπω, αν δω στον δρόμο έναν βάτα, θα του πω εσύ είσαι βάτα. Πάνε να πέσω έξω. Γιατί θα δω ότι το δέρμα του, τα μαλλιά του έχουν ψαλίδα, σκίζονται, το δέρμα του είναι ξηρό, αφυδατωμένο, είναι αδύνατος, λιποβαρής, κινιέται σαν τον αέρα, δηλαδή από εδώ από εκεί, δεν μπορεί να καθίσει σε ένα σημείο, σηκώνεται, είναι νευρικός, αυτό είναι το πιο βασικό του, είναι κινητικός και νευρικός. Και Άρα συνδέονται και άλλα χαρακτηριστικά, γιατί ας πούμε παραδείγματος χάρη μπορεί να δούμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι σκίνη, αδύνατος και να μην έχει ξηρότητα στα μαλλιά ή στο δέρμα αντίστοιχα, να είναι πολύ φρέσκος και πολύ ενυδατωμένο και το μαλάκι του και να είναι και ήσυχο στη γωνιά του, να μην είναι απαραίτητα έτσι τόσο... Δεν μπορεί να γίνει τόσο εύκολα αυτό. Για να γίνει αυτό θα πρέπει να είναι σαν βάτα, να τα έχει ισορροπήσει αυτός, να ξέρει από αυτά και να είναι ισορροπημένος και να τα έχει σε μια καλό balance. Οι Ινδοί πάντα λένε για να μην είμαστε ασθενείς, να είμαστε υγιείς, πρέπει να έχουμε καλό balance στο πίτα και το κάφα μας. Οπότε ναι, μπορούμε να το δούμε έτσι. Άρα ο καθένας μας έχει και τα τρία στοιχεία, απλά κάποιοι υπερτερεί πάρα πολύ σε ποσοστό ουσιαστικά. Αλλά υπάρχουν και τα τρία στοιχεία μέσα. Όλοι μας έχουμε τα τρία στοιχεία. Και άρα ουσιαστικά η Αγιουβέρδα αυτό που κάνει είναι να τα φέρει όλα σε μια ισορροπία. Να μην είναι το ένα πάνω από το άλλο. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό κάνουμε στην Αγιουβέρδα. Προσπαθούμε να ισορροπήσουμε τη βάτα, την πίτα και την κάφα να είναι σε ισορροπία και στην αρμονία. Γιατί αν ένα έχει ανισορροπήσει, βασικά η βάτα είναι το πιο περίεργο, γιατί είναι και κινητικό και κρύο. Είναι και το κρύο, είναι και κρύη η βάτα. Αν ανισορροπήσει, μας φεύγει δηλαδή, και έτσι επέρχεται η ασθένεια.
Συγγνώμη που σας διακόπτω πάλι. Όταν είναι κρύοι συναισθηματικά, είναι πιο ψυχροί σαν άνθρωποι, δεν είναι τόσο ζεστοί. Ναι, γενικά είναι κρύα άτομα. Είναι Μάλιστα. κρύα άτομα, ναι. Είναι Ωραία, κρύα. Δεν ευχαριστώ. θα το έλεγα, είναι, δεν είναι ζεστοί άνθρωποι, αλλά γενικά είναι κρύοι. Δηλαδή, για να σου δώσω να καταλάβεις, αν ένας βάτα τύπος πίνει παγωμένο νερό ή τρώει παγωμένα φαγητά Μμμ. ή ζει σε ένα δωμάτιο, σε ένα σπίτι που κάνει κρύο, θα ανισορροπήσει, θα του φύγει η βάτα και θα ασθενήσει. 100%. Θα βγάλει Μάλιστα. τέλος. Ναι, ναι. Πρέπει αυτό, γι' αυτό λέμε πάντα και τα τρία να είναι ισορροπημένα. Κύριε Κωνσταντίνε Κώστα, πώς σας φωνάζουνε, δεν ξέρω. Κώστα, Κώστα. Κύριε Κώστα, νομίζω ότι θέλει το σχεδόν το 90% έτσι όπως το περιγράφετε είναι να εκπαιδευτείς να εντοπίζεις τους τύπους από ό,τι καταλαβαίνω. Είναι τόσο πολλά δηλαδή που πρέπει Είναι, να ελέγξεις. είναι βασικότατο. Είναι το πρακρούτι. Ναι. Πρακρούτι λέγεται αυτό, Μμμ. που είναι και η Αγιουβέδα. Δηλαδή το πρακρούτι είναι και η Αγιουβέδα. Δηλαδή ζούμε πρακρούτι. Ζούμε, είμαστε Αγιουβέδα όλοι. Θα πρέπει να ξέρουμε, σε εισαγωγικά. Καλό είναι να ξέρουμε αυτά τα πράγματα σαν Αγιουβέδα, αλλά και να μην είμαστε Αγιουβέδα. Καλό είναι να τα ξέρουμε γιατί μπορούμε να αποφεύγουμε νόσους, να έχουμε καλή ζωή, να έχουμε μια αρμονική ζωή. Πάντως πολλά από αυτά που λέτε πατάνε και πάνω στην Ιπποκράτεια, έτσι. Και ο Ιπποκράτης σε τέτοιους χαρακτηρισμούς ουσιαστικά τοποθετούσε τα άτομα, τον κάθε άνθρωπο, με Σωστά, έτσι παρόμοια χαρακτηριστικά. σωστά. Δεν είναι λίγες φορές που ο Ιπποκράτης έχει επισκεφτεί την Ινδία εκείνα τα χρόνια. Μάλιστα. Ωραία. Ναι, Η, γιατί έχει πάρα πολλά χαρακτηριστικά, έτσι, επειδή έχω διαβάσει αρκετά, ναι, πάρα πολλά χαρακτηριστικά. ναι, Έχει και αυτός σαν αυτά που περιγράφεται. η Αγιουβέδα είναι πιο αρχαιοτά των χρόνων από την ελληνική περίοδο, έτσι. Ε, οπότε, ναι, να ξέρετε ότι στην Ινδία μας σέβονται τους Έλληνες λόγω του Ιπποκράτη, του Μεγάλου Αλέξανδρου, την αρχαία φιλοσοφία μας. Δεν μιλάω για την τωρινή, μιλάω για την αρχαία μας. Μας Ναι, σέβονται γι' αυτό πάρα πολύ. Και έχουν πάρει και αυτοί από τη δικιά μας. ναι. Ε, Ωραία. ε, αυτά εδώ τώρα μέχρι εδώ που είπαμε κάποια πράγματα, καταλαβαίνουμε περίπου τι εννοούμε όταν λέμε βάτα πίτα κάφα, έτσι. Αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, μπορείτε να ρωτάτε. Θέλω να μην είναι σαν μάθημα, να είναι σαν συζήτηση. Αν έχετε κάτι όπως ρώτησες εσύ, ναι, να το εξηγήσουμε εδώ πέρα, να το καταλάβουμε και καλύτερα. Η κυρία Γιούλη, therapist, παρακαλώ. Ναι, ναι. Γιούλη. Γιούλη. Η κυρία Γιούλη έχει σηκώσει χεράκι. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, κάθε άτομο γεννιέται με ένα μοναδικό συνδυασμό ντόσας, πράγματι δηλαδή, που καθορίζεται τη στιγμή της σύλληψης. Δηλαδή, για να σας δώσω να το καταλάβετε, το τι τύπο θα πάρουμε, αν είμαστε βάτα, πίτα ή κάφα, το παίρνουμε τη στιγμή της σύλληψης του αρείου και του σπερματοζωαρίου. Έτσι. Από εκεί και μέχρι να πεθάνουμε, αυτό δεν αλλάζει. Έτσι. Αυτό που έχουμε να κάνουμε εμείς είναι να συντηρούμε την ισορροπία και την αρμονία που λέγαμε και με την κοπέλα
πιο πριν. Λοιπόν, κάθε άτομο γεννιέται με ένα μοναδικό συνδυασμό ντόσας που καθορίζεται τη στιγμή της σύλληψης και επηρεάζεται από εποχές και εσωτερικούς και εξωτερικούς παράγοντες, ας πούμε. Αυτές οι ξεχωριστές δυνάμεις διέπουν όλα τα ανθρώπινα χαρακτηριστικά, τις δραστηριότητες, τα πρότυπα και όπως είπαμε η ισορροπία θεωρείται βασική προϋπόθεση για την τέλεια υγεία. Δεν γίνεται να έχουμε τέλεια υγεία και να έχουμε ανισορροπημένα τα τριντόσες μας, δηλαδή το βάτο, το πίτα και το κάφα. Στην Αγιουρβέδα ένα υγιές άτομο δεν είναι μόνο εκείνο που είναι απαλλαγμένο από οποιαδήποτε ασθένεια, αλλά εκείνο του οποίου το πνεύμα, το σώμα και η ψυχή, προσέξτε, βρίσκονται σε πλήρη ευθυγράμμιση με όλα τα όργανα, σε πλήρη λειτουργία. Όλο αυτό το επίπεδο. Δηλαδή πρέπει και το πνεύμα και το σώμα και η ψυχή να βρίσκονται σε ισορροπία. Είναι πολύ βασικό αυτό. Και σίγουρα θα είμαστε σε πλήρη υγεία όταν θα είμαστε ισορροπημένοι και σε αρμονία. Προσέξτε, στην Ινδία βάζουν πολύ τη λέξη εκτός την ισορροπία και την αρμονία. Καθένας μας έχει γεννηθεί με μια μοναδική ισορροπία, βάτα, πίτα, κάφα, χάρη στην οποία είμαστε αυτό που είμαστε. Δηλαδή. Δεν υπάρχουν δύο άνθρωποι απολύτως ίδιοι μεταξύ τους, αλλά διαχωρίζονται από τα τρία ντόσα. Καθαρή τύπη, όπως είπαμε, καθαρός τύπος είναι ένας που λέμε αυτός είναι μόνο βάτα. Σπάνια θα το δούμε αυτό. Όλοι μας διέπουν και οι τρεις τύποι, όπως έχουμε πει πριν. Έτσι. Δεν υπάρχουν δύο άνθρωποι απολύτως ίδιοι μεταξύ τους. Ποτέ. Εξαιτίας των αλλαγών που συμβαίνουν στον χώρο και στον χρόνο, όπως αλλαγές στο κλίμα, την ηλικία, την διατροφή, τον τρόπο ζωής, πού ζούμε, πώς ζούμε, τι κάνουμε, όλα αυτά παίζουν ρόλο και μπορούν να το ανισορροπήσουν αυτό το πράγμα. Έτσι. Γι' αυτό είναι πολύ βασικό αυτό το πράγμα. Επιτακτική λοιπόν ανάγκη να επαναφέρουμε τον αρχικό συνδυασμό βάτα, πίτα, κάφα με τον οποίο γεννηθήκαμε. Γι' αυτό λέμε πάντα, επειδή όταν γεννιούμαστε και ερχόμαστε από την θεϊκή ενέργεια και το σύμπαν, ας πούμε, ερχόμαστε πάντα υγιείς. Πάντα υγιείς. Γι' αυτό είναι το πιο κλασικό πράγμα που θα έχουμε όταν γεννηθούμε. Από εκεί και πέρα εμείς θα το ανισορροπήσουμε και θα το ασθενήσουμε, ας πούμε. Αλλά και πάλι η Αγιουρβέδα, γι' αυτό βρισκόμαστε εδώ πέρα, για να βοηθήσουμε στην κατεύθυνση αυτή και να ξανά ισορροπήσουμε τα τριντόσα, δηλαδή το βάτα, το πίτα και το κάφα. Τα ωφέλη από την Αγιουρβέδα είναι μόνιμα και διαρκής για όποιον επιδιώκει μια εναλλακτική προσέγγιση στις θεραπείες του, στον τρόπο ζωής και σε όλα αυτά. Έτσι μπορεί να πετύχει υγεία για πάντα. Η Αγιουρβέδα έχει αυτή την ιδιότητα να κάνει έναν άνθρωπο
υγιή για πάντα. Όταν λέμε υγιή, όχι μόνο σωματικά και ψυχικά και πνευματικά. Πάντα με φυσικό τρόπο. Είπαμε, η Αγιουρβέδα ποτέ δεν ασχολείται με χημεία. Πάντα με φυσικό τρόπο. Θα τα δούμε λίγο παρακάτω αυτά. Όταν λέμε Αγιουρβέδα και επιστήμη της ζωής, που είπαμε αυτό εννοεί σαν σκεπτική μετάφραση. Λοιπόν, για να σας δώσω να καταλάβετε τι είναι Αγιουρβέδα, πώς διαμοιράζεται, είναι σώμα, ζωή, μυαλό, όργανα και πνεύμα. Αυτά και τα 5, προσέξτε, είναι πολύ βασικά. Πρέπει να λειτουργούν ισορροπημένα, αρμονικά και σάβτα, καθαρά. Γι' αυτό πάντα προσέχουμε στην Αγιουρβέδα, ανάλογα με τον τύπο μας, πώς να τρώμε, τι να χρησιμοποιούμε, πώς να κινούμαστε, ποια κατεύθυνση, πού, τα πάντα, τα πάντα. Η Αγιουρβέδα το προσέχει πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Είπαμε, η Αγιουρβέδα είναι κομμάτι Βέντε και περιλαμβάνει γιόγκα, meditation, astrology, όπως σας είπα πριν με την πίτσα. Εδώ πέρα, για να το καταλάβουμε καλύτερα, πρώτον, η Αγιουρβέδα αντιμετωπίζει όλο το σώμα και το πνεύμα και θεραπεύει όχι το σύμπτωμα, αλλά την αιτία του. Εγώ θα έλεγα ακόμη κάτι παραπάνω, την αιτία της αιτίας. Δεύτερον, τα φάρμακά της είναι φυσικά και δεν έχουν δηλητήρια και τοξίνες. Τελειώσαμε και με αυτό. Τρίτον, όλες οι θεραπείες είναι και για τους υγιείς, αλλά και για τους ασθενείς, αρρώστους, προσπαθώντας να δημιουργήσουμε αντίσταση και ανοσία και στο πνεύμα, όπως είπαμε, αλλά και σε όλο το υλικό μας σώμα. Τέταρτον, είναι πολύ πιο φθηνές οι θεραπείες, γιατί γίνονται από τη φύση. Πέμπτον, εάν θεραπεύσουμε ένα ψυχικό πρόβλημα, αυτομάτως θεραπεύεται και το σωματικό ή και αντίστροφα. Αυτά δηλαδή, για να σας δώσω να καταλάβετε, πάνε μαζί. Είναι λάθος για μένα να προσπαθούν κάποιοι να θεραπεύσουν μόνο ένα σύμπτωμα, δηλαδή ένα σωματικό σύμπτωμα ή ένα πνευματικό. Δηλαδή, ας πούμε, μια ψυχασθένεια, μια κατάθλιψη. Πάνε κάποιοι άνθρωποι και προσπαθούν να θεραπεύσουν μόνο την κατάθλιψη. Μόνο το πνευματικό. Όχι, είναι ένα όλο μαζί. Για να οδηγήσει έναν άνθρωπο στην κατάθλιψη, τι πέρασε αυτός ο άνθρωπος? Μπορεί να πέρασε μια μεγάλη ασθένεια. Ένα αυτοάνωσο, 2 αυτοάνοσα. Γιατί συνήθως όταν έχουμε ένα, σέρνονται και άλλα 2-3 από πίσω. Ποτέ δεν πάει μόνο ένα αυτοάνωσο. Γιατί λίγο πολύ ξέρουμε ότι σχεδόν, να μην πω όλοι, έχουν κάποιο αυτοανωσάκι μέσα του. Μασιροειδής μπορεί να είναι. Διαβήτης μπορεί να είναι. Αρθρίτης μπορεί να είναι. Όλοι λίγο πολύ έχουμε κάποιο αυτοάνωσο. Έτσι κι αλλιώς τα αυτοάνωσα έχουν γίνει από μηδενικά που είχαμε πριν 50-100 χρόνια, έχουν γίνει τώρα 150-170 και πάμε. Έκτον, η Αγιουρβέδα πάντα προσέχει να προλαμβάνει πριν αρρωστήσουμε. Είπαμε, way of life.
όλα ό,τι υπάρχει, το 7, 7ο δηλαδή, όλα ό,τι υπάρχει στο περιβάλλον μας, είπαμε ήλιος, φυτά, ρίζες, παράγωγα ζώων, είναι για την Αγιουρβέδα ιατρικά, γιατρικά. 8ο, το ίδιο κάνει και η γιόγκα. Δεν ξέρω από εσάς πώς ασχολείστε με τη γιόγκα, που έρχεται να βοηθήσει με τεχνικές ισορροπίας, αναπνοής, αρμονίες σώματος, νου και ψυχής. Η γιόγκα για την Αγιουρβέδα είναι πολύ, μα πολύ βασικό κομμάτι. Στην Ινδία που πάμε σε αγιουρβέδικα κέντρα ή νοσοκομεία ή κλινικές ή οτιδήποτε, όλες, μα όλες έχουν μέσα δάσκαλο γιόγκα. Έχουν περιοχή που κάνουν οι άνθρωποι γιόγκα. Για να θεραπεύσουμε το όλον, είπαμε, χρειάζονται και πολλά πράγματα μαζί. Έτσι είναι και η γιόγκα. Και ένατον, η Αγιουρβέδα δέχεται ότι όλα μπορούν να βοηθήσουν. Στην Αγιουρβέδα, προσέξτε, τα δεχόμαστε όλα. Και τις ακτίνες και την μικροβιολογία, τις εξετάσεις δηλαδή, και τη μαγνητική και τις αξονικές και όλα. Τα δίνουμε βάση αυτά, τα εξετάζουμε, τα βλέπουμε. Δεν λέμε ότι δεν τα θέλουμε αυτά. Όχι. Η Αγιουρβέδα τα βλέπει όλα, αλλά πιο πολύ βασίζεται στην δική του διάγνωση, θα έλεγα εγώ. Εκεί περισσότερο, αλλά όλα τα παίρνει σφαιρικά και τα βλέπει. Ας κάνουμε και μία μικρή διάγνωση. Όταν πάμε σε ένα κέντρο αγιουρβέδικο στην Ινδία, το πρώτο που κάνει ένας γιατρός της Αγιουρβέδα ή ένας πεπειραμένος θεραπευτής, κάνει διάγνωση. Ένα άτομο. Γιατί είπαμε και από πριν ότι κανένα άτομο δεν είναι ίδιο με το άλλο. Βλέπουμε ένα άτομο, το κάνουμε διάγνωση και ψαχουλεύουμε να δούμε πώς σκέφτεται, τη γλώσσα του, τα μάτια του, το δέρμα του. Ο γιατρός τα βλέπει όλα, το στιγμό, όλα αυτά, για να πάρει 100% πληροφορίες για τον τύπο του. Ακόμη μπορεί ένας Αγιουρβέδα γιατρός και μόνο που θα πιάσει τον σφιγμό, pulse, να μάθει και τι έφαγε πριν από 5 ημέρες. Έτσι. Εδώ θα δούμε μία γλώσσα. Τη βλέπετε τη γλώσσα. Εδώ πέρα, πώς είναι μία γλώσσα. Τι βλέπουμε. Ένα χάρτη. Δεν βλέπουμε εδώ. Της γλώσσας. Εδώ φανταστείτε να γυρίσουμε τη γλώσσα ανάποδα. Θα δούμε ένα σώμα. Γυρνάμε τη γλώσσα ανάποδα, σαν να βλέπουμε έναν άνθρωπο τώρα κατακόρυφα. Έτσι. Βλέπουμε. Εδώ είναι το κεφάλι, εδώ που βλέπουμε τον γένσορα που κουνάω. Φανταστείτε το κεφάλι. Εδώ είναι ισοφάγος που κατεβαίνει κάτω η τροφή. Περνάει, πάει στο μάχηρο δεκαδάκτυλο, συνεχίζει, πάει λεπτό έντερο, παχύ έντερο και κόλον έξω που βγαίνει έξω. Έτσι. Λοιπόν, βλέπουμε δεξιά και αριστερά που λέει εκεί lungs, δηλαδή δεξί και αριστερός πνεύμων. Πάμε παρακάτω να δούμε κάτω από το πνεύμονα. Αν θα δείτε, αν ψαχουλευτείτε κι εσείς, έτσι είναι ακριβώς και το σώμα σας. Ακριβώς από κάτω από τον δεξί. Να ρωτήσω κάτι, συγγνώμη. Ναι. Η τομή του σώματος είναι κάθετη, έτσι, σαν να έχουμε
κάθετα κόψει έναν όρθιο άνθρωπο, οριζόντια, όχι κάθετα. Γιατί το έχετε ανάποδα. Μπράβο, αυτό λέω. Ωραία. Φανταστείτε τη γλώσσα να την γυρίσουμε έτσι. Οκ. Δεν μου το Να είναι το κόλλον προς τα κάτω, δηλαδή, αυτό εννοώ. Ακριβώς. Εμείς βλέπουμε τη γλώσσα όπως ανοίγει ένα ζωστόματο. Μάλιστα. Δεν θα βγει αλλιώς η γλώσσα. Α, αυτό εδώ που έχετε το σχηματάκι σχηματίζει μια γλώσσα ουσιαστικά, ανθρώπινη. Ναι, είναι γλώσσα. Είναι γλώσσα, οκ. Οπότε πάνω στη γλώσσα αντικατοπτρίζονται τα εσωτερικά όργανα μέσα εισαγωγικά. Μπράβο. Αυτό κάνει και ένας γιατρός. Ωραία. Ευχαριστώ γιατί συγγνώμη, λίγο τα έχασα. Συγγνώμη που. Είναι να ρωτάτε, ό,τι θέλετε να ρωτάτε. Συζήτηση κάνουμε, όχι μάθημα. Έτσι βλέπουμε εδώ πέρα πώς είναι το σώμα μας. Δηλαδή θα δούμε στην αριστερή πλευρά, τι έχουμε εδώ, σπίνα δεν έχουμε. Στη δεξί πλευρά τι έχουμε, το σηκώτη δεν έχουμε. Ανάμεσα στο παχύ έντερο, στα έντερα και στο στομάχι μας ποιο είναι, το πάγκρεας δεν είναι. Και συνεχίζει και πάει η τροφή μέχρι να βγει. Έχουμε και το kidney, δηλαδή τα νεφρά μας. Δεξί και αριστερό νεφρό, όπως ακριβώς είναι και στο σώμα μας. Βλέπουμε μια ανατομία στη γλώσσα, βλέπουμε μια ανατομία όπως είναι στο ίδιο μας το σώμα. Στη διάγνωση, συνεχίζουμε για τη διάγνωση που κάνουμε στην αγιουρβέδικη ιατρική, είναι και η ηρυδεολογία. Γνωρίζουμε όποιος κάνει ηρυδεολογία μπορεί να καταλάβει και να δει τα όργανα και ακόμη όλο το σώμα στα μάτια μας. Ας πούμε, βλέπουμε εδώ πέρα πώς είναι το πρόσωπό μας δηλαδή, πού είναι το μυαλό μας, πού είναι τα έντερά μας, παχύ έντερο, λεπτό έντερο, το πόδι μας, τα νεφρά μας, σπονδυλική μας στήλη. Δηλαδή ένας καλός ηρυδεολόγος μπορεί να τα δει αυτά και μπορεί να δει ακόμη ανάλογα με τις σκιές, με το χάρτη του ματιού, μπορεί να διαγνώσει και κάποια προβλήματα σωματικά. Είναι και αυτή μια επιστήμη βασικά. Αυτό εδώ πέρα που βλέπουμε λέγεται pulse διάγνωση, δηλαδή παλμών. Αυτή εδώ πέρα για την Αγιουρβέδα είναι πάρα πολύ βασική διάγνωση. Γιατί ένας γιατρός μπορεί να δει και να καταλάβει μόνο από αυτό, προσέξτε, μόνο από αυτό σε ποιον τύπο ανήκει είναι κάποιος άνθρωπος. Δηλαδή βάζοντας τα τρία του δάχτυλα επάνω στον καρπό και αν δείτε πρώτο, δείκτης, μέσος και το τρίτο δάχτυλο και ξέρει πού ακριβώς τα ακουμπάει, τα ψαχουλεύει στην αρχή, τα βρίσκει εύκολα, ακουμπάει τα δάχτυλά του και με τους χτύπους που παίρνει από τους παλμούς του ανθρώπου μπορεί να καταλάβει, είπαμε, πολλά πράγματα. Μέχρι τι ασθένεια έχει, τι έχει φάει, τι τον πείραξε, σε ποιον τύπο ανήκει, βάτα, πίτα ή κάφα και πολλά άλλα, μια ολόκληρη ζωή μπορεί να καταλάβει. Δηλαδή, πληροφοριακά θα δώσω να καταλάβετε ότι στο πρώτο δάχτυλο, εδώ πέρα, στο πρώτο δάχτυλο, αισθανόμαστε στην Αγιουρβέδα χτύπου βάτα. Ο χτύπος είναι κρύος, ασταθής, γρήγορος,
αέρινος, όπως είπαμε πριν, σαν το φύρι δηλαδή. Θα αισθανθεί ένα πράγμα κάτι τέτοιο. Ενώ στον πίτα θα αισθανθεί τον σφιγμό σε αυτό εδώ το μεσαίο το δάχτυλο, εδώ πέρα, και θα αισθανθεί ζεστό. Θα αισθανθεί την αρτηρία εκεί πέρα να χτυπάει ζεστά. Ο χτύπος είναι σαν το βατράχι. Έτσι. Σταθερός, παλμός, ζεστός, δηλαδή κάτι μπαπ, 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 μπαπ. Αν πάμε στον κάφα, εδώ πέρα θα τον αισθανθούμε και εδώ σταθερό, αλλά πολύ αργό, πολύ πιο αργό. Η χτύπη θα είναι αργή, δηλαδή κάτω από 60, ας πούμε, χτύπους, 55, αλλά θα είναι η χτύπη αργή και δυνατή, δηλαδή κάπως μπουπ, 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 μπουπ. Το καταλαβαίνεις αυτό το πράγμα. Δηλαδή με λίγο καλή practice θα μπορείς να είσαι πολύ ok. Δηλαδή θα πιάνεις σφιγμούς και θα καταλαβαίνεις πράγματα πάρα πολλά. Και ας έρχονται οι άλλοι με στιθοσκόπια, με το ένα, με εξετάσεις, με το 1002, να βρουν τα ίδια πράγματα που θα βρεις και εσύ μέσα σε 10 λεπτά. Είναι πολύ βασικό λοιπόν αυτό εδώ το πράγμα, η διάγνωση. Και είπαμε δεν είναι μόνο σφιγμός, είπαμε είναι στο δέρμα, εξετάζει το δέρμα, εξετάζει τα νύχια, πολύ βασικό τα νύχια. Από το νύχι μπορεί να καταλάβει ένας άνθρωπος τι ασθένεια έχει. Εγώ προσωπικά που ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια, ναι, μπορώ να το καταλάβω. Εκτός από το σφιγμό. Λοιπόν, ακόμη ένα μεγάλο κομμάτι που είναι οι γεύσεις, ράσα. Οι γεύσεις είναι η ράσα, σανσκριτικά πάντα. Λοιπόν, αυτές είναι 6 οι γεύσεις και είναι πάρα πολύ βασικές για την Αγιουρβέδα. Αν δεν ξέρουμε γεύσεις, τα παρατάμε, δεν κάνουμε Αγιουρβέδα. Είναι πάρα πολύ βασικό η γεύση. Γιατί αν δεν έχουμε και εδώ πέρα ισορροπημένες γεύσεις, προέρχεται η ασθένεια. Δηλαδή, π.χ. για να σας δώσω να καταλάβετε, δεν μπορεί ένας άνθρωπος να τρώει μόνο γλυκές γεύσεις, να έχει γλυκές γεύσεις. Κάποια στιγμή θα περάσει σε ανισορροπία και ταυτόχρονα σε ασθένεια. Θα πρέπει οι γεύσεις να είναι ισορροπημένες. Να έχουμε δηλαδή και την γλυκιά γεύση, και την ξινή γεύση, και την αλμυρή γεύση, και την πικρή, και την πικάντικη, αλλά και την στιφή. Είναι 6 γεύσεις αυτές. Αυτές και οι 6 θα πρέπει να είναι πάντα σε ισορροπία. Πολλοί άνθρωποι τελευταία τρώνε μόνο, προτιμούν, δεν ξέρω τι, τρώνε μόνο γλυκά, γλυκές γεύσεις. Έτσι, γιατί και τα φρούτα είναι γλυκή γεύση. Και καθόλου, αν δηλαδή είναι κάτι ξινό ή κάτι στιφό ή κάτι πικρό, κάνουν τι είναι αυτό τώρα, πικρό θα φάω. Όχι, αυτό είναι λάθος. Είναι μάλλον πολύ λάθος. Και θα πρέπει να ξέρουμε δηλαδή ποιες γεύσεις, γι' αυτό λέμε για την Αγιουρβέδα για τις γεύσεις, ποιες γεύσεις ισορροπούν τον βάτα, ποιες γεύσεις ισορροπούν τον πίτα και ποιες γεύσεις ισορροπούν το κάφα. Ή αντίθετα, ποιες γεύσεις ανισορροπούν τον βάτα, τον πίτα και τον κάφα. Είναι βασικό. Δηλαδή, ένα παράδειγμα.
Οι γεύσεις που ισορροπούν τον βάτα είναι η γλυκιά, η ξινή και η αλμυρή. Αυτό ο τύπος, εγώ ας πούμε, λέμε, είμαι βάτα. Αν τρώω πικρά, αν τρώω πικάντικα και στιφά, 100% θα ασθενήσω κάποια στιγμή. Θα βγάλω κάτι. Μπορεί να είναι και πνευματικό και οτιδήποτε. Και σωματικό. Ασθένεια δηλαδή. Πάμε και λίγο παρακάτω να δούμε μέσα στο στόμα μας που βρίσκονται οι γεύσεις, σε ποια σημεία. Εδώ μπροστά βλέπουμε τα γλυκά, δηλαδή τη γλυκιά γεύση. Εδώ μπροστά, εδώ που λέει sweet, εδώ πέρα είναι το σημείο που αισθανόμαστε τη γλυκιά γεύση. Αν δίπλα εδώ πέρα, δεξιά και αριστερά, εδώ πέρα με το κίτρινο, είναι η ξινή γεύση. Εδώ αισθανόμαστε πιο πολύ την ξινή, δηλαδή οι σένσορες που έχει η γλώσσα μέσα αισθάνονται πιο πολύ την ξινή. Εδώ παρακάτω πάλι προς το μέσον είναι η σάλτη, δηλαδή η αλμυρή. Και είναι η πικρή, η πικάντικη και η στιφή. Λοιπόν, αυτός είναι ένας χάρτης με γεύσεις στη γλώσσα μας, που είναι βασικό και αυτό. Λοιπόν, ποιος θα μου πει από εσάς όλους εδώ πέρα ασχολούνται κάποιοι με γιόγκα? Ασχολείται κάποιος με γιόγκα εδώ πέρα που είμαστε? Λοιπόν, αν ασχολείται κάποιος, αυτές οι ποντόσες είναι πολύ βασικές για τους γιόγκι, για αυτοί που ασχολούνται με τη γιόγκα. Έτσι. Τι είναι οι 15 οι ποντόσες? Έτσι. Για να σας δώσω να καταλάβετε. Έχουμε 3 ντόσες. Η κάθε μία ντόσα διαιρείται σε άλλες 5 υπό-ντόσες. Εδώ τις βλέπουμε πράνα βάτα, ουντάνα βάτα, ξέρω εγώ, και όλες οι υπόλοιπες, σαπάνα βάτα, σαμάνα βάτα και όλα αυτές. Λοιπόν, έχουμε δηλαδή 3 ντόσες, βάτα, πίτα, κάφα, επί 5, 3, 5, 15. Έτσι έχουμε και εδώ. Και εδώ είναι πολύ βασικό αυτό εδώ πέρα. Γιατί έχει σχέση με αναπνοή που κάνει ένας γιόγκι, ο τρόπος που κάνει ασκήσεις και όλα αυτά. Γιατί ας πούμε εδώ πέρα, ας πούμε ένα γνωστό, το πράνα βάτα ας πούμε, σημαίνει αναγκαστικός αέρας. Πράνα. Πρέπει να πάρουμε πράνα αυτά για να είμαστε υγιείς, για να να κάνουμε τη γιόγκα μας. Αυτά οι γιόγκοι τα ξέρουν και καλύτερα και από μένα. Πρέπει να τα ξέρουν. Πάμε να δούμε ένα πάρα πολύ βασικό θέμα για την Αγιουρβέδα, που είναι τα ντάτος. Για μένα προσωπικά τα ντάτος είναι ακόμη πιο βασικά και από τα 3 ντόσας, δηλαδή το βάτα, το πίτα και το κάφα. Θα πρέπει κάποιος όταν θα θέλει να ασχοληθεί με την Αγιουρβέδα, να σπουδάσει την Αγιουρβέδα, να τα μάθει πολύ καλά, απ' έξω και ανακατοτά, που λέει ο λόγος.
Λοιπόν, εδώ έχουμε, είναι 7 αυτά εδώ πέρα. Κάτσε να τα δούμε παρακάτω. Λοιπόν, είναι η λέμφο, είναι το αίμα, ο μυϊκός ιστός, το λίπος, η χόνδρη, ο μυελός, το σπέρμα. Δηλαδή, για να σχηματιστεί το σπέρμα και το άριο, από πού σχηματίζεται? Έχει μία σειρά από το μυελό των οστών. Από εκεί σχηματίζεται το σπέρμα. Έχουν μία σειρά, δηλαδή το πρώτο που αναλαμβάνει δράση, δουλειά στο σώμα μας μετά από την τροφή όταν τρώμε, είναι το, το λεμφικό σύστημα. Έτσι, το πρώτο, η λέμφα. Γιατί μόλις εμείς τρώμε, επειδή το σώμα μας παίρνει κάποιο ξένο σώμα μέσα του, αμέσως κάνει stand-by. Δηλαδή ενεργοποιεί το λεμφικό σύστημα. Έρχεται το λεμφικό σύστημα να καθαρίσει για να μπορεί να συνεχίσει το σώμα να κάνει την πέψη. Αν δεν πάει το λεμφικό σύστημα, δεν καθαρίσει, δεν αποχυτεύσει τα μικρόβια, ό,τι βρει ας πούμε την τροφή από το ξένο σώμα, γιατί η τροφή είναι ξένο σώμα. Δεν πέφτει το σώμα. Και αν πέψει θα κάνει φλεγμονές. Δηλαδή θα δει κάποιον εχθρό. Έτσι, και αμέσως θα κάνει φλεγμονές. Πάμε παρακάτω. Γι' αυτό λέμε είναι πολύ βασικό αυτό. Πάμε εδώ παρακάτω να δούμε και αυτά τα πράγματα. Ήθελα να σας πω και η τέλεια υγεία από όλη αυτή τη διαδικασία λέγεται ότζας. Είναι η πλήρη υγεία. Όταν όμως όλα αυτά λειτουργούν σωστά και ισορροπημένα. Δηλαδή και το αίμα και η λέμφο και τα κόκαλα και το λίπος και η μυς και το σπέρμα και ο μυελός. Όλα αυτά θα πρέπει να λειτουργούν σωστά. Κατά σειρά όμως, έτσι. Δεν πάει το ένα, δηλαδή να ξεκινήσουμε ανάποδα, ας πούμε, να πάμε από το μάτζα, ας πούμε, ή από το άστι, τα κόκαλα. Πάντα ξεκινούμε από την τροφή, όπως βλέπετε και εδώ το σχήμα. Τρώμε, ξεκινάει η τροφή. Πρώτο επεμβαίνει η λέμφο, μετά ράκτα το αίμα για να πάρει τα υγιείς στοιχεία που θα πάρει μετά από τον καθαρισμό και για να τα στείλει στους μυς, στο λίπος, στα κόκαλα, στο μυελό των οστών και τέλος το σπέρμα ή ο άριο. Γι' αυτό η τροφή αυτή, μέχρι να καταλήξει στο άριο ή το σπερματοζωάριο, γι' αυτό πρέπει να προσέχουμε εμείς οι άνθρωποι να τρώμε σωστές τροφές, γιατί γι' αυτό και πολλοί άνθρωποι έχουν πρόβλημα με εγκυμοσύνες, δεν είναι, ένας σπόρος, ας πούμε, δεν είναι υγιής. Θα πρέπει να είναι όλα υγιές, να είναι ότζας, για να έχουμε ένα υγιές παιδί, για να το καταλάβουμε. Λοιπόν, έτσι είναι και στο φυτό. Δηλαδή, αν δούμε και τα δύο εδώ πέρα, είναι το ίδιο πράγμα. Και στο φυτό το ίδιο πράγμα. Αλλά αντίθετα, αντί για από πάνω, το φυτό είναι από κάτω. Τρέφεται από τις ρίζες, earth, με χυμούς, νερό και διακλαδίζεται στα κλαδιά του, στα φύλλα του, στους καρπούς του
και όλα αυτά που είπαμε και πριν. Και εδώ πέρα και το φυτό, είπαμε, όπως είπαμε και πριν, θέλει και αυτό τα 5 στοιχεία, όπως είπαμε. Αιθέρας, αέρας, φωτιά, γη και νερό. Δεν είναι μόνο για τους ανθρώπους, τα πάντσα μακαπούχτας, έτσι, τα 5 στοιχεία. Είναι και για τα φυτά. Δηλαδή, αν δείτε το φυτό, οι διαδικασίες που κάνει είναι οι ίδιες με τον άνθρωπο. Δεν έχει κάποια διαφορά μεγάλη. Είναι το ίδιο πράγμα. Πάμε να δούμε και τις άγνοι, που είναι και αυτές πάρα πολύ βασικές, οι άγνοι. Δηλαδή φωτιά. Δεν είπαμε ότι η άγνη είναι ένα στοιχείο, ένα από τα 5 στοιχεία. Γη, νερό, φωτιά, αέρας, αιθέρας, όλα αυτά που είδαμε. Σαν άνθρωποι εμείς, για να παίξουμε σωστά και να έχουμε καλή υγεία και ζωή, θα πρέπει να έχουμε και πολύ καλή άγνη. Αν δεν έχουμε άγνη, φωτιά δηλαδή, εδώ πέρα, βλέπετε, δεν κάνουμε, δηλαδή χωρίς φωτιά φαγητό δεν γίνεται. Δεν γίνεται καθόλου φαγητό. Αυτή που λέμε είναι η φωτιά. Και για να γίνει αυτή η φωτιά είναι ένας τύπος καλλιάκνη που είναι ένζημα. Αυτά όλα 1, 5 και 7 είναι ένζημα. Είναι ένας τύπος ένζυμο, το καλλιάκνη ας πούμε. 5 τύποι πουτάκνη, είναι άλλα 5 ένζημα, για να το καταλάβετε, και άλλα ακόμη 7 άλλα ένζημα τύποι που είναι και αυτά, δηλαδή είναι 7, 8 και 5, πόσο μας κάνει, 13. Έτσι. Έχουμε 13 ένζημα για να μας κάνουν τη φωτιά αυτή, για να έχουμε πέψη. Αν δεν υπάρχει αυτό, θα έχουμε στο πεπτικό μας βακτήρια, μύκητες, παράσιτα, ιούς, τα πάντα. Και γι' αυτό λέμε ότι πολλοί ασθενούν, ας πούμε, από ιούς ή οτιδήποτε ή ξέρω εγώ. Αυτό το πράγμα είναι. Δέστε και σε μία θεραπεία τι γίνεται, το σώμα μας τι κάνει. Ανεβάζει πυρετό, ανεβάζει πολλά ένζημα δηλαδή. Ανεβάζει πυρετό. Τι να κάνει? Για να κάψει τα μικρόβια, σε εισαγωγικά, μικρόβια, όλα. Μπορεί να είναι από παράσιτα μέχρι ιή. Χωρίς αυτό, πάντα θα έχουμε θέμα. Θα είμαστε ασθενείς. Θα λέμε, μωρέ, πάλι έχω βήχο, έχω πυρετό, έχω το ένα, έχω το άλλο. Γιατί? Για αυτό το πράγμα. Είπαμε, άγνοι. Digestive enzymes, λέω τώρα. Digestive fire, φωτιά. Και είναι ένζημα. Πάμε παρακάτω. Πάμε στις θεραπείες τώρα. Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα που κάποιος ίσως θελήσει να συνεχίσει επαγγελματικά κάνοντας μασάζ, κάνοντας αγιουρβέδα ή κάνοντας οτιδήποτε θεραπείες που έχει σχέση με την ολιστική. Στην αγιουρβέδα υπάρχουν δύο είδη θεραπείων. Είναι
τις χωρίζουμε σε δύο περιπτώσεις. Πρώτον είναι οι προθεραπείες, που λέγονται και πουρβα κάρμα, και αυτές οι προθεραπείες, δηλαδή για να πάμε στην κανονική αποτοξίνωση που είναι το πάντσα κάρμα, πρέπει να προσαρμάνουμε το σώμα, να το μαλακώσουμε, γιατί οι τοξίνες δεν αποβάλλονται τόσο εύκολα. Είναι κολλημένες, οι φλεγμονές, δηλαδή το πίον, η φλεγμονή είναι κολλημένη. Αν είναι σκληρό το σώμα μας, όχι να έχει προθέρμανση, δεν φεύγουν. Γι' αυτό και είναι δύσκολο να θεραπευτούμε. Πρέπει πρώτα να το προθερμαίνουμε. Προδιαδικασία λέγεται αυτή. Για την Αγιουρβέδα είναι το μασάζ, είναι η υδροσάουνα, είναι διάφορα φάρμακα φυτικά πάντα, είναι ο διαλογισμός, είναι η γιόγκα και όλα μαζί. Καλύτερα όλα μαζί. Αυτό είναι μια προθεραπεία για να δώσουμε την δύναμη στο σώμα μας με το πάντσα κάρμα, να κάνουμε την βασική θεραπεία. Θα την πούμε παρακάτω. Ας δούμε την... Παρακαλώ. Ναι, Γεια σας. γεια σας. Παρακαλώ. Ναι, σας ακούω. Με συγχωρείτε ένα λεπτάκι. Με συγχωρείτε που σου μίλησα. Συγγνώμη. Ναι, ναι. Ναι. Συνεχίζω. Λοιπόν, προθεραπείες είπαμε, όπως είναι μασάζ, υδροσάουνα, προσέξτε, στην Αγιουρβέδα ποτέ δεν χρησιμοποιούμε ξηρές σάουνες. Όχι ποτέ, αλλά αποφεύγουμε μάλλον να χρησιμοποιούμε ξηρές σάουνες. Πάντα οι σάουνες στην Αγιουρβέδα είναι υδροσάουνες. Ατμός δηλαδή. Έτσι. Είναι τα διάφορα φάρμακα. Μιλάμε για τις προθεραπείες πάντα, που δίνουμε σε έναν ασθενή, φυτικά βέβαια, ο διαλογισμός και η γιόγκα. Και είπαμε όλα μαζί. Έτσι επιγραμματικά να πούμε, κάποιες θεραπείες εδώ πέρα, που είναι η αμπιάνκα, είναι το κλασικό μασάζ της Αγιουρβέδα. Εδώ πάντα χρησιμοποιούμε λάδια, θεραπευτικά λάδια για το μασάζ, που τα κάνουμε μέσα οι ίδιοι. Αφού τα προετοιμάσουμε, και θα πρέπει να ξέρουμε ότι δεν μπορούμε να χρησιμοποιούμε το ίδιο λάδι για όλους τους τύπους. Αυτό είναι πολύ κακό. Δηλαδή, ανάλογα τον τύπο μας, δηλαδή αν είμαστε, πάλι θα ξαναπάω εκεί, βάτα, πίτα ή κάφα, πρέπει για τον κάθε τύπο να χρησιμοποιούμε και το ανάλογο λάδι. Δεν μπορούμε π.χ. για τον πίτα να χρησιμοποιήσουμε σισαμέλαιο, ας πούμε, που είναι ζεστό λάδι. Γιατί αν το κάνουμε μασάζ με σισαμέλαιο θα ανισορροπήσει. Άσε που δεν θα αισθανθεί καλά αυτός που είναι πίτα, που τον έχουμε κάτω και τον κάνουμε μασάζ, γιατί είναι ζεστό λάδι. Και είπαμε ότι τα ζεστά στον πίτα ανισορροπούν. Θα πρέπει να βρούμε κρύο λάδι. Θα πρέπει να ξέρουμε από αυτά τα πράγματα. Τα κρύα, τα ζεστά, τα λάδια, τα ουδέτερα λάδια, τα ηλιακά λάδια. Θα πρέπει να τα γνωρίζουμε αυτά τα πράγματα. Είπαμε για τον πίτα θα χρησιμοποιήσουμε κρύο λάδι. Ποιο είναι κρύο λάδι, ποιος θα μου πει? Κρύο λάδι. Γνωρίζει κάποιος? Λοιπόν, κρύο λάδι είναι το κόκκονα τώρα. Δηλαδή το λάδι καρύδας. Αυτό θα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε μασάζ τον πίτα. Αλλά δεν θα χρησιμοποιήσουμε
coconut oil στον βάτα, γιατί είναι ψυχρό λάδι, ο βάτα είναι ψυχρός, κρύος, θα ισορροπήσουμε τον βάτα. Τι θα χρησιμοποιήσουμε για τον βάτα? Να ρωτήσω κάτι, συγγνώμη που διακόπτω, που τη συζήτηση, ναι. Να τοποθετηθώ. Το κρύο ή το ζεστό λάδι, το λέτε με βάση την βοτανολογία, ψυχρό ή θερμό, πώς το πω, συστατικό του βοτάνου που παίρνουμε το λάδι, ή το λάδι ως λάδι αν έχει θερμοκρασία, να το πω έτσι. Τα λάδια, όλα τα λάδια, ναι, παίζει το βότανο, σίγουρα δίνει αυτή την υφή το βότανο, γιατί από εκεί το παίρνουμε, έτσι. Και περισσότερο κάνουμε λάδια από καρπούς, όχι από βότανο. Ένα βότανο δεν μπορεί να μας δώσει λάδι. Μπορεί, αλλά τα Ναι, βότανα έχετε δίκιο σε αυτό, όντως, γιατί ο ελαιόδης είναι ο καρπός ουσιαστικά, ναι. μπορεί να είναι από μια καρύδα ή μπορεί να είναι από την ελιά ή μπορεί να είναι από σπόρους, σισάμι, ε, ξέρω εγώ, από τον ήλιο, ηλιέλαιο, αμυγδαλέλαιο. Έχει πάρα πολλά λάδια από καρπούς. Όλοι οι καρποί κάνουν λάδια, ας πούμε. Αυτό θα πρέπει να τα γνωρίζουμε πολύ καλά. Γιατί βλέπω και ακούω κάποιους θεραπευτές που μου λένε, ας πούμε, εγώ χρησιμοποιώ ας πούμε, ένα λάδι, ας πούμε, το κόκονατ ή ένα ουδέτερο, το αμυγδαλέλαιο ή το γέλο, δεν ξέρω τι, αλλά τέλος πάντων κάποιο λάδι και λέω, αν δεν ξέρεις τον τύπο που έχεις από κάτω για μασάζ, πώς χρησιμοποιείς το ίδιο λάδι σε όλους? Δεν θα ξανάρθει ο τύπος αυτό. Γιατί δεν θα αισθανθεί καλά. Δηλαδή, σου έρχεται κάποιος ευτραφής άνθρωπος, λιπόδης, κάφα, δηλαδή. Αυτός έχει λίπος, έχει λάδια. Από τη γέννησή του, από αυτό που είναι, έχει λίπη. Αυτόν εδώ πέρα δεν θα τον κάνεις μασάζ με λάδι, ή αν τον κάνεις λάδι πολύ, πολύ σπάνια και πολύ λαφρεία, αραιό λάδι. Δηλαδή, ας πούμε, ηλιέλαιο ή αμυγδαλέλαιο. Να ρωτήσω και κάτι ακόμη εδώ. Ας πούμε, λέτε ότι είναι από γεννησιμιού προδιαγραφόμαστε για τους τύπους της Αγιουβέρδα. Και αν ένας άνθρωπος ήταν αλλιώς προδιαγεγραμμένος, αλλά λόγω κακών συνθήκων ζωής έχει αλλάξει το σωματότυπό του, εκεί τι ισχύει? Πάλι ισχύει αυτό που ήταν από γεννησιμιού ή έχει αλλάξει και έχει πάρει άλλο τύπο γενέστερα? Όχι, δεν αλλάζει αυτό το πράγμα. Κοίτα, αν το αλλάξει αυτός, επειδή τρώει junk food ή οτιδήποτε η ζωή του ή ναρκωτικά, δεν ξέρω εγώ τι, σίγουρα θα μπορεί να αλλάξει και το σωματότυπό του, αλλά 99% θα έχει ασθένεια. Αλλά θα το αλλάξει βέβαια το πρακρούτι του, δηλαδή το βάτα ή το πίτα, όπως το βλέπουμε, ας πούμε, αλλά μαζί του σίγουρα θα πάρει και ασθένεια, γιατί θα αλλάξει το πρωταρχικό του τύπο. Το κατάλαβες αυτό? Άρα θα γίνει ουσιαστικά, θα αλλάξει το σωματότυπο, αλλά θα γίνει ένας νοσηρός άνθρωπος σε σχέση με κάποιον ο οποίος είναι εύσωμος από γεννησιμιού. Ακριβώς, ακριβώς. Γιατί όταν γινόμαστε, κατά 99% δεν ερχόμαστε από το σύμπαν ασθενείς. Το σύμπαν δεν στέλνει ασθενείς ανθρώπους. Ή και φυτά ή και ζώα ακόμα. Το σύμπαν στέλνει υγιείς. Γιατί το σύμπαν είναι υγιής. Δεν είναι άρρωστο. Γιατί αν είσαι άρρωστος, ακόμη και στο σύμπαν, πεθαίνει ένας πλανήτης. Έτσι είναι και το σώμα μας. Ή αν το αλλάξουμε εμείς, τρώμε άσχημα ή ζούμε άσχημα, κάνουμε
πράγματα άσχημα, παίρνουμε απ' έξω από την ατμόσφαιρα ιούς, μικρόβια και χιλιαδιό και τι κάνουμε τότε? Εμείς οι ίδιοι αλλάζουμε το πρακρούτη μας, δηλαδή τα τριντόσα μας, το βάτα, πίτα και κάθα. Το ίδιο ισχύει βέβαια και το αντίθετο. Έτσι, δηλαδή, μπορεί κάποιος να έχει γεννηθεί. Το πιο ευστραφής είπατε κάπτα, πώς το είπατε? Κάθα, ναι. Ωραία. Οι πόδες, έτσι είναι. Ναι, ναι. Θα μπορεί, ας πούμε, να δημιουργήσει ισχνότητα, ας πούμε, από ανορεξία, λέω εγώ. Ναι, είπαμε ότι αλλάζει, Ναι. δηλαδή αλλάζει την πρωταρχική του, το πρωταρχικό του πρακρούτη, επεμβαίνουμε εμείς, αλλάζουμε την ισορροπία όλοι αυτοί, γιατί ήρθαμε με κάποια δεδομένα από το σύμπαν εμείς. Δεν ήρθαμε επειδή μας κάπνισαν. Ωραία. Κάποια Ευχαριστώ. δεδομένα. Όπως έρχεται ένας υπολογιστής που λέμε στο πρόγραμμά του, στο σκληρό Ναι, του, είναι αυτά για να κάνει αυτά τα προγράμματα. Άμα του βάλεις εσύ και κάνει άλλα, θα θέλει φορμάτι, θα θέλει κάτι. Έτσι είναι ναι, αυτό. ναι. Ωραία. Ευχαριστώ. Ωραία. Βλέπουμε εδώ κάποια μασάζ, υπέροχα μασάζ της Αγιουρβέδα, δηλαδή σαν ειδικό της Αγιουρβέδα, να μην ευλογήσω στα γέλια μου, δεν θέλω. Αλλά σαν θεραπευόμενος που τα έχω κάνει, δεν έχω δει καλύτερο από τα ειδικά εδώ μασάζ. Δεν έχω κάνει κάτι άλλο. Έχω κάνει δηλαδή, αλλά δεν έχω δει κάτι καλύτερο. Αυτά είναι, είπαμε, αμπιάνκα, όπως είναι το fit massage με τα πόδια βασικά, το κάτι βάστη, αυτή είναι θεραπεία. Κάτι βάστη είναι στη μέση, εδώ πέρα που έχουμε λουμπάγκο, που να η μέση μας, πολύ, παίρνουμε, βάζουμε βολταρένια, τέτοια πράγματα και χιλιαδιό και δεν μας περνάει. Εδώ είναι μια πολύ ωραία θεραπεία, κάτι βάστη, που αν μάθει να την κάνετε, θα θεραπεύσετε, θα ανακουφίσετε κόσμο και κοσμάκι. Έτσι. Είναι το νέτα ταρπανάμ, είναι η θεραπεία στα μάτια αυτή. Κάνουμε εδώ έτσι με κολούρια ένα ζύμες και το γεμίζουμε με λάδι. Υπάρχουν όλα τα βίντεο αυτά εδώ πέρα. Αν θέλει κανείς να συνεχίσει να μάθει την Αγιουρβέδα, θα τα προμηθευτεί όλα αυτά. Γεμίζει το μάτι με λάδι και θεραπεύει. Θεραπεύει δηλαδή πολλές ασθένειες του ματιού. Από κουρασμένα μάτια μέχρι καταράχτη. Εννοείται απλώς το κοιτάει το λάδι. Ή συγγνώμη λίγο, σας έχασα. Είναι ανοιχτά τα μάτια του και έχει εδώ πάνω έτσι σαν χουνιά, τα κάνει ο θεραπευτής και τα γεμίζει με λάδι. Θεραπευτικό λάδι που το κάνουμε εμείς, έτσι. Άρα και ο αμβληστροειδής βρίσκεται εντός του λαδιού. Μετά δεν θα τυφλωθεί. Ανοίγει στα μάτια σου και είναι γεμάτα με λάδι. Δηλαδή, Μάλιστα. στην πισίνα που πέφτει μέσα στη θάλασσα. Μάλιστα. Έτσι ακριβώς. Πολύ ενδιαφέρον, μου φαίνεται λίγο περίεργο, αλλά οκ. Υπάρχει εδώ πέρα, υπάρχουν θεραπείες αυτές και είναι πολύ καλές και έχουν Μάλιστα. βοηθηθεί πάρα πολλοί άνθρωποι, αν και όχι έχουν θεραπευτεί. Δεν διαφωνώ, απλά είναι αν δεν είμαι εξοικειωμένη και γι' αυτό το ρώτησα κιόλας, μου κάνει εντύπωση. Πολύ καλά κάνει. Είναι η σιροντάρα, λίγο πολύ όλοι την ξέρετε τη σιροντάρα, έτσι. Είναι αυτή εδώ που κουνάω το sensor arm. Είναι μια φανταστική θεραπεία η σιροντάρα. Γεμίζουμε με θεραπευτικό λάδι εδώ, που είναι σισαμέλαιο, ή μπορεί να είναι γάλα γελάδος, ή μπορεί να είναι βοτηρόγαλο, ή οτιδήποτε, ανάλογα είπαμε τον τύπο. Και χύνουμε εδώ στο τρίτο μάτι, το βλέπετε, το λάδι πέφτει σαν, όπως, όχι στάζει, σαν όπως ανοίγουμε τη βρύση και τρέχει έτσι πάνω στο τρίτο μου μας μάτι και αυτό το κουνάμε πέρα δόθε, δεξιά-αριστερά. Αυτή είναι μια πολύ καλή θεραπεία για ψυχασθένειες, για άνοιες, για καταθλίψεις, για
ό,τι έχει σχέση με το πνευματικό και ψυχικό. Είναι μια φανταστική θεραπεία που πραγματικά βοηθάει πάρα πολύ και θεραπεύει. Είναι και κάποιες άλλες θεραπείες, όπως είναι η ελακκίνηση, όπως είναι όλα τα easy, ό,τι υπάρχει σε easy, δηλαδή, που θα πει πουγγί. Βλέπουμε τα πουγγιά εδώ από κάτω. Αυτά που τα κάνουμε με βότανα μέσα, βρίσκουμε τα βότανα και άλλα υλικά, όπως είναι το σκόρδο, το τζίντζερ, το κρεμμύδι, το ρύζι, και κάνουμε ένα πολτό εδώ πέρα, αφού τον θερμάνουμε, το φτιάξουμε σε ένα βοκ τηγάνι, ξέρω εγώ. Κάνουμε τα πογιά, τα μουσκεύουμε με λάδι, και αυτό θεραπευτικό που το κάνουμε εμείς, και κάνουμε φανταστικές θεραπείες. Δεν είναι μασάζ, είναι θεραπείες. Μιλάμε για θεραπείες εδώ πέρα. Άλλο το μασάζ, άλλο οι θεραπείες. Ναι, είναι μασάζ, αλλά είναι και θεραπείες. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι? Όχι. Πάμε εδώ πέρα να δούμε είπαμε από την πούρβα κάρμα, την προετοιμασία πριν την αποτοξίνωση. Άλλη μια μέθοδο είναι εδώ, είπαμε η σάουνα ατμού. Αυτή είναι εδώ μια σάουνα ατμού, βέβαια μπορεί να είναι και με ξύλο όλοι, όπως έχω μια εγώ εδώ πέρα, δικιά μου, αλλά μπορεί να είναι και με τζάμι, ας πούμε. Εδώ πέρα, από ένα εξωτερικό βραστήρα, διοχετεύουμε μέσα ατμό. Αυτό είναι εδώ το άσπρο που βλέπουμε, είναι ατμός, προσέξτε, θεραπευτικός. Γιατί γίνεται στον βραστήρα που έχουμε έξω, τώρα εδώ δεν φαίνεται, κάτω από το κρεβάτι είναι συνήθως, και στέλνει τον ατμό αυτό, αλλά μέσα δεν είναι σκέτο νερό, βάζουμε και βότανα. Ανάλογα με την ασθένεια που έχει ο τύπος αυτός, η τύπισσα, κάνουμε και τα βότανα. Δηλαδή μπορεί να βάλουμε, λέμε τώρα, μπορεί να είναι από κάποιο ειδικό βότανο, από νήμα ας πούμε, ή μπορεί να βάλουμε δικά μας βότανα, λεβάντα ας πούμε, και να μοσχοβολάει όλο το δωμάτιο και όλη η σάουνα ας πούμε. Αμέσως και αμέσως, αφού ξέρουμε ότι η λεβάντα είναι καλή για ηρεμία, για να ηρεμήσουμε, αμέσως ηρεμούμε με αυτόν τον ατμό, γιατί είναι ατμό λεβάντα, για να το καταλάβετε. Και μαλακώνει τις τοξίνες. Γι' αυτό την κάνουμε αυτή εδώ πέρα. Μαζί με μασάζ και ατμό μαλακώνουμε τις τοξίνες για να τις αποβάλουμε μετά με το πάντσα-κάρμα. Θα το δούμε παρακάτω και το πάντσα-κάρμα. Εδώ. Πάντσα. Είπαμε 5. Οι 5 θεραπείες πάντσα-κάρμα. 5 θεραπείες. 5 διαδικασίες. Η πρώτη είναι βαμάνα, εμετός, θεραπεία εμετού. Η δεύτερη θεραπεία που κάνουμε, πάντα μιλάμε για την πάντσα κάρμα, είναι θεραπεία κάθαρσης, διάρρεια. Δηλαδή προκαλούμε ένα άτομο να κάνει διάρρεια, να καθαρίσει, να αδειάσει το πεπτικό του, δηλαδή από το στομάχι του μέχρι το λεπτό έντερο και μέχρι το παχύ του έντερο. Γιατί όπως ξέρετε το λεπτό έντερο είναι μακρύ. Πάει μέσα, χαμός γίνεται. Είναι 7 και μέτρα, 7,5-8 μέτρα. Πόσο μπορεί να είναι. Δηλαδή λένε ότι αν το ντανίσει ένας από άκρο σε άκρο, πάει μέχρι εκεί κάτω το έντερο, το λεπτό. Το παχύ είναι πιο μικρό και πιο χοντρό. Περίπου 1,5 μέτρο περίπου είναι. Και είναι και πολύ βασικό, γιατί εκεί
σταθμεύουν κόπρωμα, ας πούμε, και είναι τοξίνες. Θα πρέπει να καθαρίζουν όλα αυτά. Γι' αυτό και εμείς προβλέψαμε τις 5 αυτές θεραπείες, παντζακάρμα. Η πρώτη είναι, είπαμε, βαμάν, που θα πει εμετός. Προκαλούν έναν άνθρωπο, αν είναι περισσότερο, ας πούμε, έχει ανισορροπία κάφα, έχει δηλαδή φλεγμονές στο πάνω σύστημά του, δηλαδή φλεγμονές, δηλαδή στο λάρυγγα, φλέμματα, στη μύτη του, στο στόμα του, στο πνεύμονά του, γύρω από την καρδιά του. Εδώ πέρα θα αποβάλει περισσότερο αυτές τις τοξίνες, κάνοντας εμετό. Πάμε στη δεύτερη θεραπεία που είναι η Βιρεσάνα. Είναι θεραπεία κάθαρσης και προκαλούμε το άτομο αυτό να κάνει διάρρεια, να καθαρίσει, να αδειάσει το λεπτό και το παχυέντερο. Έχει την ιδιότητα να αδειάζει και να καθαρίζει και το λεπτό και το παχυέντερο. Νασίγια, ειρηνική κάθαρση. Έτσι. Είναι μια πολύ ωραία θεραπεία αυτή, γιατί όπως ξέρετε η μύτη μας είναι η πύλη του μυαλού μας, του νου μας. Χωρίς πύλη, πάνω από 1 λεπτό δεν πρόκειται να ζήσουμε. Γι' αυτό είναι πολύ βασική θεραπεία αυτή, η νασίγια, δηλαδή η ειρηνική κάθαρση. Η τέταρτη είναι μπάστη, θα πει ένεμα, θεραπεία, ή πολλοί το γνωρίζουν, κλείσμα. Και αυτή είναι μια ωραία θεραπεία που είναι πιο πολύ για τους βάτα τύπους, ενώ η Βιρεσάνα είναι για πίτα ανισορροπίες περισσότερο. Έτσι. Ενώ η μπάστη είναι ανισορροπίες περισσότερο παχαίως αντέρου. Και όπως ξέρουμε, οι βάτα τύποι, δηλαδή η βάτα, όποιος είναι βάτα από εσάς, σίγουρα το ξαναλέω, έχει και πρόβλημα με το παχύ του έντερο. Γιατί πάντα εκεί δημιουργεί ανισορροπία ο βάτα τύπο. Έτσι. Τι θα πρέπει να κάνουμε για να το καθαρίσουμε? Θα πρέπει να το κάνουμε ένεμα, μπάστη που λέμε, θεραπεία με κλείσμα. Αφού κάνουμε όμως τις προθεραπείες που είπαμε πριν, για να μαλακώσουν όλα αυτά, δεν κάνουμε θεραπείες κατευθείαν παντσακάρμα. Πάντα προέρχεται η προθεραπεία. Και η πέμπτη... Ο βάτα είναι ο πρώτος τύπος ή ο δεύτερος? Δεν έχει σχέση αυτό. Θα πούμε ότι είναι βάτα. Okay. Αν το βάλουμε στη μέση, αν το βάλουμε τελευταίο, δεν παίζει ρόλο. Απλώς ξέρουμε ένας τύπος που είναι αυτός, αδύνατος, σκύνει, νευρικός, σκίζεται το δέρμα του, ξηρό δηλαδή, τα μαλλιά του και όλα αυτά. Αν είναι σε ανισορροπία, έτσι. Αν είναι ισορροπημένος, μπορεί να δούμε έναν βάτα, ναι βέβαια να έχει αυτό το σχήμα, αλλά να είναι υγιέστατος. Πάμε για το πέμπτο, που είναι πολύ βασικό αυτό, προσοχή εδώ πέρα. Εδώ για να κάνουμε ράκτα μόξα, καθαρισμό του αίματος, θα πρέπει να είναι ειδικός γιατρός εδώ πέρα. Δεν τα αναλαμβάνει ένας, ας πούμε, θεραπευτής μόνο, να πει εγώ θα κάνω ράκτα μόξα. Γιατί έχει σχέση με το αίμα. Γιατί ένας